Αφήσαμε πίσω τον βροχερό καιρό της Αθήνας για να έρθουμε στον ηλιόλουστο καιρό της Γερμανίας. Και καλώς ήρθατε στο Βερολίνο. Just wanna be alone with you. The same old thing that keeps me around. If you wanna come around, baby it's cool. And if you wanna fuck around, baby I do. Just wanna be alone. Έχουμε έρθει στο κεντρικό σταθμό του Βερολίνου. Θα πάρουμε το δεύτερο λεωφορείο για να πάμε στο ξενοδοχείο. Μέχρι στιγμής απλά γυρνάμε το Βερολίνο γύρω-γύρω. Ναι. With you, just wanna be alone. Καλησπέρα από το όμορφο Βερολίνο. Είμαστε αυτή τη στιγμή σε ένα κλειστό εμπορικό κέντρο στην πλατεία Potsdamer, συγγνώμη για τα γερμανικά μου, Platz. Από πίσω μου είναι το μουσείο του φιλμ, της ταινίας, των ταινιών. Δεν καταλαβαίνω γερμανικά. I've seen so many of them come, want me just play pretend. All your girls, they just wanna have fun, but it's the same old thing that we all see. The same old thing that keeps me keen, but I... Από πίσω βλέπετε λοιπόν κομμάτια του τείχους, τα οποία είναι τίγκα στην τσίχλα. Είναι τίγκα στην τσίχλα όμως, γιατί σεβόμαστε πάνω από όλη την κληρονομιά που μας έχουν αφήσει οι προκάτοχοι και όλοι. Be alone with you, with you, with you, with you, just wanna be alone. Έχουμε μπει ήδη στο μετρό και ετοιμαζόμαστε να πάμε στο East Side Gallery και ως συνήθως, σαν chatty walker που είμαι, θα πάρω όλα τα μεταφορικά μέσα. Πίσω από το τείχος του Βερολίνου, θεωρητικά από εδώ, από πίσω είναι το ανατολικό και εδώ πίσω μου ήταν το δυτικό. Είναι λίγο συγκλονιστικό να βρίσκεσαι εδώ ξέροντας τι έχει συμβεί ακριβώς. Λοιπόν, από το δυτικό πάμε στο ανατολικό Βερολίνο, όπου πλέον είναι μια πολύ μεγάλη ανοιχτή γκαλερί που καλλιτέχνες από όλο τον κόσμο έχουν έρθει και έχουν κάνει γκράφιτι πίσω στον τοίχο.
Εκεί θα ανέβω σε λίγο και πάμε να ανέβουμε γρήγορα. Τρέχω για να ανέβω. Για να ανέβεις λέει πάνω στο τρούλο του καθεδρικού είναι physically demanding. Έχουμε ακόμα 132 σκαλιά. Για να ανέβετε πάνω στο ναό δίνετε 7 ευρώ στην είσοδο. Υπάρχουν και αυτοματοπολιτές κάτω. Μπορείτε να δείτε την κρύπτη που έχει όλους τους πρίγκιπες και τις βασίλισσες που έχουν πεθάνει, το μουσείο και φυσικά το walkway επάνω στο καθεδρικό. Ένα μαγαζί που βρήκα ότι είναι από τα καλύτερα εδώ στην περιοχή και πήρα ένα cordon bleu. Είναι γεμιστό κοτόπουλο με γαλοπούλα και ψητά λαχανικά και πατάτες. Είναι πολύ νόστιμο, παιδιά. Μπορείτε να περάσετε εδώ πέρα και να το ψάξετε. Schnitzel λέγεται και καλή μου όρεξη. Καλημέρα από την όμορφη πλατεία Kindermanmarkt. Sorry για τα γερμανικά, θα το γράψω όμως από κάτω. Λοιπόν, είναι μια όμορφη πλατεία με 3 αριστουργήματα αρχιτεκτονικά εδώ στο κέντρο. Πίσω μου είναι το Concert House, πίσω είναι ο Γαλλικός Καθεδρικός και εδώ, πίσω τη φωτεινή, είναι ο Γερμανικός. Αν έχετε χρόνο στο Βερολίνο, περάστε μια βόλτα. Είναι ένα από τα top 10, είναι μια πολύ όμορφη πλατεία. Στο σημείο Checkpoint Charlie θα βρείτε το Original Currywurst. Είναι ένα snack που τρώμε εδώ στο Βερολίνο. Ουσιαστικά είναι λουκάνικο με μια σάλτσα κάρι. Σου βάζουν και λίγες πατάτες με κέτσαπ και μαγιονέζα. Οι Γερμανοί συνήθως λέει το προτιμούν χωρίς την πέτσα που λένε εδώ, χωρίς το εντεράκι. Αλλά εγώ το πήρα σαν κλασική Ελληνίδα μαζί με το εξωτερικό του. Αυτά. Τώρα θα το φάω. Για να δούμε. Είναι ανάμεσα στο μνημείο των Πεσόδων Εβραίων, το οποίο είναι δίπλα στην πύλη του Βράδεμβούργου. Και εδώ αυτές οι μεγάλες κολόνες. Και εδώ είναι η φωτεινή, η οποία έρχεται εκείνη από πίσω μου.